Καλημέρα σας. Σήμερα θα φτιάξουμε σοκολατένια μπισκοτάκια για τις κρύες χειμωνιάτικες μέρες σαν και αυτήν. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι μόνο 2 κουταλιές από το πολύτιμο λάδι της ελιάς, 200 γραμμάρια φουντουκιού, 200 γραμμάρια μαύρη ζάχαρη και 2 μόνο κουταλιές από κακάο. Χρειαζόμαστε επίσης λίγο αλάτι, 4 ασπράδια αυγού, 1 ξύλινο κουτάλι και 1 μίξερ. Αν παρατηρήσατε τη μικρή μας εικονούλα που την βάλαμε πριν λίγο, θα δείτε πως όλα αυτά τα υλικά τα οποία χρειαζόμαστε βρίσκονται πάνω σε αυτήν. Και τώρα ας τα μαγειρέψουμε. Με τα 4 ασπράδια στην κούπα προσθέτουμε το αλάτι και αρχίζουμε με το μίξερ μέχρι να μην γίνει άσπρο σαν το χιόνι. Χρειάζονται περίπου 5 λεπτά. Είδατε το χιόνι μας, αυτό το μαλακό είναι μόνο 4 ασπράδια αυγού. Τώρα, για να γλυκάνουμε περισσότερο το χιόνι μας, προσθέτουμε τη μαύρη ζάχαρη και πάλι αρχίζουμε με το μίξερ. Δεν πειράζει με αυτό που έγινε μόλις τώρα πια είναι καθαρά ή σχεδόν. Ευχαριστώ μαμά! Δεν πειράζει, αλλά και οι πιο σοφοί μάγειρες που δεν κάνουν καθόλου λάθη αφήνουν και από ένα σημάδι για να θυμούνται τι έκαναν εκείνη τη μέρα. Δεν πειράζει, ας συνεχίσουμε. Αρχίζουμε να προσθέτουμε και τα άλλα. Λοιπόν, προσθέτουμε πάρα πολύ προσεκτικά 2 κουτάλια ελαιολάδου. Λοιπόν, και 1. Και το δεύτερο. Πάλι. 2. Γιουπί! Λοιπόν, αρχίζουμε να προσθέτουμε και τα άλλα υλικά μας. Τα φουντούκια. Και το κακάο. Και παίρνουμε μετά το ξύλινο ωραίο κουτάλι και ανακατεύουμε πολύ καλά. Με καλά σχεδόν βαμμένο μέρος με μαργαρίνη αρχίζουμε να φτιάχνουμε τα μπισκοτάκια μας. Παίρνουμε λίγο και πολύ προσεκτικά φτιάχνουμε μία φόρμα. Και πάλι παίρνουμε λίγο ή ανάλογα με το μέγεθος με το οποίο θέλετε να γίνει το μπισκότο σας και φτιάχνουμε τη φόρμα του μπισκότου. Τόσο ωραία που έγινε, μας παραμένει μόνο να ψηθούμε. Σε φούρνο των 180 βαθμών τα βάζουμε πολύ προσεκτικά για περίπου 15 λεπτά να ψηθούν και μετά ορμάμε! Με αυτά που φτιάξαμε μπορούμε να φτιάξουμε περίπου 3 τέτοια πελώρια πιάτα, τα οποία όταν τα βάλουμε σε ένα κουτί σαν και αυτό μπορούν να καθίσουν εκεί περίπου 1 εβδομάδα. Πολύ! Έχουμε χρόνο να τα πάμε.
Τώρα, πολύ προσεκτικά βάζουμε ένα-ένα τα μπισκοτάκια στο κουτί. Και ξανά. Τώρα πόσο θέλω να το φάω δηλαδή. Αν μου σπάσει κάποιο θα το φάω. Και έτσι σιγά σιγά βάζοντάς τα σε αυτό θα τα πάμε στα παιδιά. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Μαγειρέψατε με μένα, την Τζούλια Ιβανόβα. Γεια σας!